χαρά να εκφράσω την ειλικρινή και θερμή μου ευγνωμοσύνη σε όλους τους συναδέλφους που συμβάλλουν σε αυτή τη δουλειά, που χωρίς τη βοήθεια και την υποστήριξή τους δεν θα έφτανε ποτέ μέχρι το τέλος. Στην αρχή όλης αυτής της υπόθεσης ήταν η καθηγήτρια και η αγαπητή συνάδελφος και φίλη κυρία Όλγα Αλεξανδροπούλου, που στήριξε όλη αυτή την προσπάθεια ολόθερμα σε όλη την διάρκεια της. Μεγάλο ευχαριστώ σε αυτήν. Την δουλειά πάνω στο βιβλίο την άρχισα με την κυρία Λίκη Κολτσόνη. Μαζί κάναμε τα πρώτα βήματα, μαζί δουλεύαμε για πολλές ώρες και τον θεωρώ συνδημιουργό αυτού του βιβλίου. Δυστυχώς η Αλίκη δεν μπόρεσε σήμερα να παρευρεθεί εδώ. Βρίσκεται στην Ιταλία. Εδώ βρίσκεται η μητέρα της και θα ήθελα μέσω αυτή να ευχαριστήσω την Αλίκη. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συναδέλφους μου, τους καθηγητές της ρωσικής γλώσσας του Πανεπιστημίου Αθηνών, την κυρία Όλγα Παζνακίδου, την κυρία Σβετλάνα Τζόλου, την κυρία Ελένη Αρώνη, την κυρία Ελένη Ανδρέιτσενκα και τον κύριο Γιάννη Γεωργιάδη, που μέσα από τη συνεργασία μας και μέσα από τις πολύτιμες συζητήσεις διαμορφώθηκαν πολλά θέματα του βιβλίου αυτού. Ιδιαίτερες ευχαριστίες οφείλω στην καθηγήτρια κυρία Ελένη Στυριοπούλου για την πολύχρονη στήριξη, πολύτιμες συμβουλές και εξίσου πολύτιμη επιμέλεια αυτού του βιβλίου.